Καλώς ήρθατε στο πρώτο επεισόδιο του καναλιού μας. Σήμερα έχουμε τη χαρά να έχουμε μαζί μας τον κύριο Λάμπρο Ιωάννου. Κύριε Λάμπρο, γεια σας. Γεια σας και σε εσάς. Ευχαριστώ για την πρόσκληση και την τιμή που έχω να είμαι ο πρώτος σας καλεσμένος. Εμείς ευχαριστούμε που είστε σήμερα μαζί μας. Πραγματικά έχουμε πάρα πολλά πράγματα να πούμε. Έχουμε να κάνουμε μια πολύ ωραία συζήτηση. Δεν είναι συνέντευξη, είναι μια πολύ ωραία συζήτηση που θα ωφελέσει και εμάς και τον κόσμο που θα μας ακούσει. Με μεγάλη μου χαρά να σας απαντήσω σε όλα τα ερωτήματά σας. Λοιπόν, κύριε Λάμπρο, να ξεκινήσουμε. Εμείς σας γνωρίζουμε από την Αόρθωση. Προσωπικά, εγώ σας γνωρίζω από την τετραετή θητεία στην Αόρθωση. Αλλά όμως μια ιστορία δεν είναι μόνο μια σελίδα. Βέβαια, το κομμάτι το επαγγελματικό όσον αφορά το προπονητή φυσικής κατάστασης ξεκίνησε το 2008 όταν τελείωσα τις σπουδές μου. Εκεί άρχισαν οι πρώτες μου εμπειρίες, να το πω. Ξεκίνησα στην ομάδα του χωριού μου Ενάλ Αγίων Αναργύρων, η οποία σήμερα είναι Πόκνα Ενάλ. Εκεί έκανα τις πρώτες μου προπονήσεις για να δοκιμάσω τις γνώσεις, για να δω πώς λειτουργεί σε ποδοσφαιριστές. Συνέχισα στη Β' ομάδα της Ανόρθωσης για περίπου 3 χρόνια. Πήγα μετά στη Νέα Σαλαμίνα, 1 χρόνο, 2 χρόνια στον Εθνικό Άχνας, 2 χρόνια στον Πασσεραϊκό, στην Ελλάδα, η οποία ήταν μεγάλη εμπειρία. Ξανά στον Εθνικό Άχνας όταν ήταν Β' κατηγορία, με την οποία εκείνη τη χρονιά πανηγύρισα και το πρωτάθλημα με το Γιώτη Εγκομίτη προπονητή, στον οποίο οφείλω πάρα πολλά, και το υπόλοιπο προπονητικό μας team που ήταν ο Χρήστος ο Μπογιατζής, ο Γιώργος ο Γεωργίου, ο βοηθός προπονητή και αναλυτή. Και μετά πήγα στην Ανόρθωση με τον Κετσπάγια προπονητή και τον Μιχάλη Μιχαήλ ως γυμναστή της ομάδας και ξαναπήγα μετά στον Εθνικό Άχνας. Αλλά προτού ασχοληθώ επαγγελματικά με το 2008, δηλαδή πρωτού αρχίσω την εμπειρία μου στην ομάδα της περιοχής, ένας άνθρωπος, βασικά ήταν 2 άνθρωποι οι οποίοι έπαιξαν καθοριστικό ρόλο στην εξέλιξη μου. Ο πρώτος, ο ένας, ήταν ο κύριος Πάρης Ροτόκλη, τον οποίον έχω πάρα πολύ ψηλά και ως άνθρωπο και ως προπονητή, και ήταν αυτός που με είχε βάλει, να πούμε, το μικρόβιο της προπονητικής. Εννοείται και ο πατέρας και ο αδερφός μου. Αλλά ο κύριος Πάρης ήταν αυτός που μου έδωσε την όθηση. Και μετέπειτα ο Μιχάλης Μιχαήλ, ο γυμναστής του Τιμούρ Κετσπάγια, και οφείλω πάρα πολύ και πάρα πολλά πράγματα και στους 2. Έρχεται η στιγμή που βρίσκεστε στην Αόρθωση. Παίζει το τηλέφωνο και σας καλούν και σας λένε ότι σας χρειαζόμαστε στο προπονητικό team της Ανόρθωσης. Ποιες είναι τα πρώτα συναισθήματα, ποιος σας πήρε τηλέφωνο? Ήταν μία από τις πιο ωραίες στιγμές να δεχθείς ένα τηλεφώνημα ή μία, τέλος πάντων, θα το έλεγα, πρόταση στο να ενταχθώ σε αυτήν την ομάδα κάτω από το συγκεκριμένο προπονητικό team. Η πρόταση είχε γίνει από τον Μιχάλη Μιχαήλ. Κατόπιν εννοείται συνεννόησης με τον προπονητή Τιμούρ Κετσπάγια. Ήρθα σε επικοινωνία μαζί τόσα χρόνια και ο Μιχάλης που μετέφερε την πρόταση. Εννοείται ότι τη δέχθηκα με μεγάλη χαρά την πρόταση, γιατί η Ανόρθωση είναι ένας τεράστιος σύλλογος, ο πιο ιστορικός σύλλογος στην Κύπρο, και έζησα εκεί τις μεγαλύτερες με εμπειρίες. Θέλω να πατήσω πάνω στο κομμάτι του Τιμούρ Κετσπάγια. Η συνεργασία μαζί του είναι ένας εκρηκτικός χαρακτήρας, ένας καλός προπονητής που θέλει το προπονητικό του team να είναι μια γροθιά. Εσείς πώς το ζήσατε μαζί του, τι έχετε να πείτε, αν σας ρωτήσει ένας άνθρωπος, τι έχεις να πεις για τον Τιμούρ Κετσπάγια? Τιμούρ Κετσπάγια είναι ένας ολοκληρωμένος προπονητής. Έχει τρομερές γνώσεις γύρω από το ποδόσφαιρο. Είχα εξαιρετική συνεργασία, όπως και με όλον το προσωπικό, το υπόλοιπο προπονητικό προσωπικό, ποδοσφαιριστές και τη διοίκηση. Ο Τιμούρ είναι ένας άνθρωπος ο οποίος ζει το ποδόσφαιρο. Το ζει, το αγαπά, το βιώνει κάθε στιγμή, και αυτό το πάθος, αυτή την δυναμική προσπαθεί να την μεταφέρει και εντός γηπέδου κατά τη διάρκεια του αγώνα, εννοείται. Εξάλλου, ένας άνθρωπος με τέτοια εμπειρία σίγουρα μόνο να δώσει
να τη μοιραστεί την εμπειρία του θέλει. Αλλά εγώ γενικά δεν αντιμετώπισα απολύτως κανένα πρόβλημα. Ήταν ένας από τους καλύτερους προπονητές, όπως σας έχω πει. Κατ' εμένα οι δύο προπονητές που, μιας και παίρνω αυτή την πάσα, που μου έδωσαν πάρα πολλά, προπονητές που συνεργάστηκα, ήταν ο Τιμούρ με τον Γιώργο Εγκομίτη. Πριν να κλείσουμε το κομμάτι της ανόρθωσης, θα ήθελα να σταθώ στην τετραετή θητεία σου στην ανόρθωση, η οποία σημαδεύτηκε με μία κατάκτηση κυπέλλου και την είσοδο στη Conference League. Ναι. Πρώτα θέλω να μου πεις λίγα πράγματα για την κατάκτηση του κυπέλλου. Είδαμε το ξέσπασμα του κόσμου στους δρόμους. Εσείς, ως ομάδα, να είστε στο ίδιο λεωφορείο με την ομάδα, πώς το ζήσατε? Όλη η εμπειρία από την ημέρα που προκριθήκαμε στον τελικό, όλη η εμπειρία από εκείνη την μέρα αρχίσαμε να βιώνουμε τον τελικό, από την ώρα της πρόκρισης. Έτσι με την ομάδα ήρθαμε πιο κοντά. Γιατί όλοι γνώριζαν ότι η ομάδα της ανόρθωσης πέρασε μια μεταβατική περίοδο σε μεγάλη διάρκεια, να το πούμε, και διψούσε ο κόσμος μας. Και εγώ ως πρόσφυγας από την Αμμόχωστο θέλαμε όλοι και ειδικά ως πρόσφυγας να δώσουμε έναν τίτλο, να φέρουμε έναν τίτλο στην ανόρθωση. Ήρθαμε πιο κοντά με τους ποδοσφαιριστές. Στον τελικό κυπέλλου δυστυχώς δεν είχαμε, τότε ήταν η περίοδος του κορονοϊού, δεν είχαμε όλους τους οπαδούς μας, αλλά το τι ζήσαμε την προηγούμενη ημέρα και την ημέρα του παιχνιδιού δεν περιγράφεται. Μας συνόδευσαν από τη Λάρνακα, θα πω εκατοντάδες για να μην φανεί κάτι υπερβολικό, αν και πιστεύω ήταν χιλιάδες. Θα πω εκατοντάδες μας συνόδευσαν μέχρι το Γάσιπι από το ξενοδοχείο που διαμέναμε. Ήταν μια εξαιρετική ομάδα η ομάδα της ανόρθωσης στην εκείνη τη σεζόν, γιατί νομίζω και στο πρωτάθλημα, δεν κάνω λάθος, είχε τερματίσει η δεύτερη θέση, νομίζω. Δεν είχε τελειώσει το πρωτάθλημα μαζί με την Ομόνια. Την προηγούμενη χρονιά. Την προηγούμενη χρονιά ήμασταν σχεδόν σε όλη τη διάρκεια σχεδόν του πρωταθλήματος πρώτη, εκτός τις τελευταίες δύο αγωνιστικές. Είχαμε ισοβαθμία με την Ομόνια. Απλά πήρε την πρώτη θέση λόγω της διαφοράς στα μεταξύ μας παιχνίδια. Χάσαμε ένα παιχνίδι στο Γάσιπι. Γενικά όμως ήμασταν έτοιμοι την επόμενη χρονιά να πανηγυρίσουμε κάποιον τίτλο. Το βάλαμε ως στόχο. Μια ομάδα όπως η Ανόρθωση σίγουρα εξαρτάται πολύ από τους Κύπρους ποδοσφαιριστές. Ο Κύπρος ποδοσφαιριστής τα τελευταία χρόνια βλέπουμε ότι ναι μεν κάνει ένα ξεπέταγμα, βλέπουμε ότι και η εθνική ομάδα έχει μια καλή φορνιά τώρα, αλλά βλέπουμε ότι κάτι μας λείπει. Έχεις δουλέψει με πολλούς Κύπρους ποδοσφαιριστές στην καριέρα σου, ειδικά στην Ανόρθωση. Θέλουμε να μας πεις, κατά την άποψη σου, ποιο είναι το λάθος που γίνεται από τον Κύπρο ποδοσφαιριστή νεαρής ηλικίας, είτε και μετέπειτα, και δεν προχωρά να κάνει την καριέρα που ονειρεύεται. Υπάρχουν πάρα πολλοί παράγοντες που μπορεί να επηρεάσουν την πορεία του ποδοσφαιριστή ενός αθλητή Κύπριου. Θα το πάρω γενικευμένα. Πολλές φορές θεωρώ ότι το μεγαλύτερο πρόβλημα εστιάζεται και μπορεί να μην ακουστεί ωραίο, αλλά θεωρώ ότι οι γονείς είναι που καταστρέφουν την πορεία των παιδιών. Και όταν λέω οι γονείς, δεν εννοώ σε καμία περίπτωση ότι δεν θέλουν το καλό του παιδιού τους. Θεωρώ ότι υπερβάλλουν όσον αφορά την πρόοδο του παιδιού. Θεωρώ ότι γίνεται μια καλή δουλειά στις ακαδημίες. Σίγουρα θέλουμε βελτίωση στις υποδομές, τις οποίες δεν διαθέτουμε. Στο εξωτερικό υπάρχουν τεράστια κονδύλια που δίνουν στις εγκαταστάσεις για μικρές ηλικίες. Έχουν τα πάντα οι μικροί ποδοσφαιριστές. Αν εξαιρέσουμε τις 2, 3, 4 ομάδες της Κύπρου. Εννοείται κάποιες ομάδες ήδη άρχισαν να έχουν πρόοδο σε αυτό. Θεωρώ ότι πρέπει να πηγαίνει όπως στο σχολείο. Όπως και στο σχολείο, έτσι και στο ποδόσφαιρο και στον αθλητισμό υπάρχει α, β, γ, δ. Δεν μπορούμε να πάμε απευθείας στο δ, αν δεν γνωρίζουμε το α, β, γ κλπ. Υποδομές, βελτίωση υποδομών, αλλά και οι γονείς πρέπει να καταλάβουν ότι τα παιδιά π.χ. δεν χρειάζονται βάρη στα 9 τους. Είναι ένα απλό παράδειγμα.
Δεν χρειάζεται υπερβολή. Μέχρι τα 14-15 χρόνια τα παιδάκια πρέπει να μαθαίνουν ποδόσφαιρο, τεχνική. Και θα φέρω παράδειγμα το Γιαμάλ της Μπαρτσελώνα, ο οποίος μπαίνει στον τρίτο χρόνο που παίζει τώρα βασικό στην Μπαρτσελώνα. Στα 16 του, άμα το δείτε, ήταν πάρα πολύ λεπτός. Δεν ήταν δουλεμένος. Ήξερε όμως ποδόσφαιρο. Τώρα δουλεύουν και τη φυσική του κατάσταση. Αυτό πρέπει να γίνει και εδώ. Κανονικά η αυτή ερώτηση θα σου την έκανα πιο μετά, αλλά αφού μου δώσεις αυτήν την πάσα, έχω εγώ έναν παιδί που ξεκινά τώρα το ποδόσφαιρο και μου λέει πατέρα θέλω να δυναμώσω, θέλω να γίνω καλύτερος, θέλω να παίξω ποδόσφαιρο. Εσύ ως γυμναστής, ποια είναι η κατάλληλη ηλικία που θα πρότεινες να ξεκινούσε το παιδί του γυμναστήριο? Γυμναστήριο με την έννοια της δύναμης, το να φορτώσω πρόγραμμα για να του δώσω μυϊκή ανάπτυξη, από τα 16 και μετά πρέπει να γίνει. Στην ηλικία των 16. Μέχρι την ηλικία, θα το χωρίσω σε περιόδους. Μέχρι την ηλικία των 14 χρονών μπορεί να ενταχθεί ένα πρόγραμμα σε εισαγωγικά φυσικής κατάστασης, δεν είναι ακριβώς έτσι, αλλά μπορεί να ενταχθούν κάποιες ιδιότητες της φυσικής κατάστασης μέσα, όπως είναι η ισορροπία, ενδυνάμωση του κορμού και διάφορα άλλα που μπορεί να βοηθήσουν το παιδάκι στην ηλικία του, προσαρμοσμένο στην ηλικία του. Ένα πολύ καλό παράδειγμα είναι ότι πολλοί ποδοσφαιριστές στο εξωτερικό κάνουν παράλληλα κολύμβηση ή κάνουν και κάποιο άλλο άθλημα μέχρι την ηλικία των 12 και αυτό συμβαίνει για να βελτιώσουν κάποιες άλλες ικανότητες. Να δυναμώσουν δηλαδή χωρίς την επιβάρηση την ιδιαίτερη. Μέχρι τα 14 μαθαίνουμε το άθλημα, εκπαιδευόμαστε στο άθλημα με μερικά κομμάτια φυσικής κατάστασης, απλά πράγματα, χωρίς δύναμη, χωρίς βάρη να το πω έτσι. 14 με 16 είναι η ηλικία που αρχίζεις να χτίζεις τη φυσική κατάσταση, από 16 και μετά όμως επιβαρύνεις κανονικά, λες και είναι έτοιμος ποδοσφαιριστής. Άρα θα πρότεινες ας πούμε να ξεκινήσει μετά τα 16. Τα 16 να επιβαρύνεται κανονικότατα ως ενήλικας. Έχεις αναφερθεί στο Λαμίν Γιαμάλ και θα ήθελα να το αναλύσουμε λίγο τούτο, γιατί δεν είναι μόνο ο Λαμίν Γιαμάλ. Ναι. Στην Κύπρο έχουμε χιλιάδες ποδοσφαιριστές, νεαρούς ποδοσφαιριστές που θέλουν να ενταχθούν είτε στην ΑΕΚ, είτε στη Σαλαμίνα, είτε και στην Ανόρθωση. Γιατί όμως δυσκολεύονται οι ίδιοι ποδοσφαιριστές να ενταχθούν, να συμμετάσχουν, αλλά και οι ίδιοι οι ομάδες να τους εμπιστευτούν? Θεωρώ ότι σε όλες τις ομάδες που προανέφερες υπάρχουν ποδοσφαιριστές πάρα πολύ ταλαντούχοι. Το πρόβλημα του Κύπριου ποδοσφαιριστή θεωρώ ότι δεν είναι στις ικανότητες, είναι στη ψυχολογία. Είναι στην κουλτούρα, στην νοοτροπία που έχει κάποιες ελλείψεις. Εκείνο είναι που θα δώσει που θα δημιουργήσει στον απέναντι τον λόγο να σε σεβαστεί. Η κουλτούρα και η νοοτροπία μας. Αυτό είναι το πρόβλημα. Μπαίνουμε στο γήπεδο, 20 χρονών ο μικρός, 21 χρονών ο μικρός. Τι σημαίνει αυτό, πώς μεταφράζεται? Μεταφράζεται ότι αν κάνει λάθος δεν πειράζει, είναι μικρός. Άρα εφησυχάζονται οι περισσότεροι, όχι όλοι, ότι εντάξει είμαι μικρός. Αυτό βγαίνει σε διάφορα κομμάτια. Όταν παίξουμε ένα παιχνίδι, δεν δίνουν μπορεί να μην δώσουν το 100% γιατί σου λέει εντάξει μπορεί να κάνω λάθος, δεν θα μου πει κανείς τίποτε ή μπορεί. Από την άλλη όμως υπάρχουν και πολλές περιπτώσεις στις οποίες αξίζουν πολλές ευκαιρίες και δεν τις παίρνουν και εκεί δεν γνωρίζω αν είναι θέμα ικανοτήτων ή απλά αν εμπιστεύονται περισσότερο το ξένο προϊόν. Εγώ προσωπικά θεωρώ ότι ο Κύπριος ποδοσφαιριστής, εάν αλλάχθει ελαφρώς η κουλτούρα και η νοοτροπία του, είναι πολύ καλύτερος από το ξένο που έρχεται στην Κύπρο. Και το υποστηρίζω με όλη μου την ψυχή. Έχεις δουλέψει στο εξωτερικό πολλούς ξένους ποδοσφαιριστές στην Κύπρο. Θέλω να μας πεις τι είναι ένα σωστό που κάνει ένας ξένος ποδοσφαιριστής, είτε τι φέρνει μαζί του ως νοοτροπία, χαρακτήρα και τι κάνει σωστά. Ο ξένος ποδοσφαιριστής έρχεται με την αυτοπεποίθηση που έλεγα πριν. Έχει μια ήδη χτισμένη νοοτροπία και κουλτούρα ότι πάω σε ένα χώρο όπου
με επέλεξαν να κάνω τη διαφορά. Χωρίς να σημαίνει ότι είναι έτσι πάντα. Δηλαδή μπορεί να μην έχει το αποτέλεσμα αυτό που νομίζει. Όμως έρχεται με αυτόν τον αέρα. Αυτό, και αν ακούγεται και παράδοξο, ενισχύει την απόδοση. Έχει αυτοπεποίθηση. Μπαίνει στον αγωνιστικό χώρο και νιώθει ότι είναι ο ξεχωριστός. Εγώ θα πω ένα παράδειγμα, όχι ξένου ποδοσφαιριστή, ενός Έλληνα, Ελλαδίτη, του Λάζαρου Χριστοδουλόπουλου. Θεωρώ τον Λάζαρο έναν από τους κορυφαίους ποδοσφαιριστές που γέννησε το ελληνικό ποδόσφαιρο και είχαμε τη χαρά να το χαρούμε και εδώ 2 χρόνια. Ο Λάζαρος ο Χριστοδουλόπουλος παρακαλούσε σε εισαγωγικά να παίζει στα πιο δύσκολα παιχνίδια ακόμα και αν δεν ήταν καλά. Έλεγε βάλε με μέσα, βάλε με μέσα. Και θυμάμαι στο παιχνίδι στο ευρωπαϊκό που έξαμε την Γάνδη, κρέμασε τον τερματοφύλακα από τη μέση του γηπέδου. Ποιος μπορεί να το κάνει αυτό? Ένας που έχει αυτοεπίθεση. Δηλαδή ο Λάζαρος έχει την αυτοεπίθεση. Ο Χριστοδουλόπουλος ήταν για μένα ένας ξεχωριστός ποδοσφαιριστής και πολύ καλός μου φίλος μέχρι σήμερα. Ένας καλός ποδοσφαιριστής και ένας ποδοσφαιριστής που ήρθε στην Κύπρο δεν ήταν νεαρός, ήταν 34 χρονών που ήρθε στην Κύπρο και κατέγραψε συμμετοχές και γκολ που άλλοι νεαρότεροι ποδοσφαιριστές δεν τα κατάφεραν ποτέ. Εγώ το θεωρώ έναν από τους κορυφαίους Έλληνες ποδοσφαιριστές, ειδικά τα τελευταία 20 χρόνια. Ο Λάζαρος είναι ξεχωριστός. Ήταν ξεχωριστός και στο παιχνίδι με την Πάφο που χάναμε 2-1, μπήκε αλλαγή στο 90, έλεγε στον coach βάλε με μέσα. Του έκανα ζέσταμα εκεί πίσω στην εστία και φώναζε coach βάλε με μέσα, τον έβαλε μέσα και σε 1 λεπτό σκοράρει. Ο Δουλόπουλος, υπέροχη αλλαγή παιχνιδιού για τον Αμπαρτζουμιάν, ο οποίος ψάχνει ξανά τον Χριστοδουλόπουλο, το σουτ γκολ! Καταπληκτικό γκολ! 2-2 και έβαλε ένα καταπληκτικό γκολ. Αυτός είναι ο Χριστοδουλόπουλος. Εκτός από τον Χριστοδουλόπουλο, ποιους άλλους Έλληνες ποδοσφαιριστές προπόνησες? Τώρα θυμηθώ πάρα πολύ. Στην αόρθωση τον Καλίτσιο, τον Καλτσάν, τον Ριβάνη, τον Λάζαρο όπως είχα πει πριν, τον Χριστοδουλόπουλο. Να ξεχάσω κάποιον Μαθάτη, μην αδικήσω κάποιον. Δεν τους θυμάμαι όλους, αλλά πάρα πολλούς ποδοσφαιριστές. Είναι πολύ ξεχωριστοί παίχτες, οι Ελλαδίτες. Ακόμα μια ερώτηση που είχα από τον κόσμο και ιδιαίτερα από άτομα στη δική μου ηλικία, γιατί και εγώ ασχολούμαι με το ποδόσφαιρο, ασχολούμαι με τη γυμναστική, ασχολούμαι με τη διατροφή. Μια εβδομάδα πρωταθλήματος. Μια εβδομάδα που Σάββατο έχουμε αγώνα, Δευτέρα με Παρασκευή έχουμε προπονήσεις. Ένα πρόγραμμα που πρέπει να ακολουθήσουμε. Δευτέρα, Τρίτη, Τετάρτη, μέχρι την Παρασκευή, το Σάββατο, για να είμαστε έτοιμοι. Σε αν περίπτωση πρέπει να δούμε πότε παίξαμε και πότε θα ξαναπαίξουμε. Να βάλουμε το πρόγραμμα μας ότι έχουμε παιχνίδι το Σάββατο. Παίζουμε το Σάββατο, την Κυριακή θεωρείται ξεκούραση. Σε ομάδες πρώτης ομάδας και πρώτης κατηγορίας πολλές φορές μπορεί να κάνουν αποθεραπεία την Κυριακή και να δώσουν τη δεύτερη μέρα μετά το παιχνίδι ξεκούραση. Συμβαίνει, είναι αυτό και αυτό είναι το πιο σωστό. Είναι το πιο απαραίτητο αυτό. Το απαραίτητο. Την επόμενη μέρα πρέπει να υπάρχει αποθεραπεία και όσοι δεν έπαιξαν να κάνουν προπόνηση κανονική και 2 μέρες μετά το παιχνίδι, είναι αυτό που λέμε συν ή συν 2, να δώσουμε το ρεπό. Μετά το ρεπό μπορείς να κάνεις το γυμναστήριό σου, να δώσεις επιβάρηση πάρα πολύ καλή, να δουλέψεις το γυμναστήριο σου όπως το θες, εννοείται αν έχεις το γυμναστή σου βάσει των συμβουλών των γυμναστών και να είναι και παρόν. Αν θα πας μόνος, να δώσεις επιβάρηση με ένα σωστό πρόγραμμα που ήδη έχεις πάρει και την επόμενη μέρα που μπορείς να ξαναεντάξεις κάποιες ασκήσεις γυμναστηρίου με έμφαση στο πάνω μέρος, είναι οι 2 μέρες πριν το παιχνίδι, που είναι η ταχυδύναμη. Υπάρχουν πολλές φιλοσοφίες, το θέμα είναι να βρεις αυτό που σου ταιριάζει. Λοιπόν, να πατήσουμε πάνω στην εβδομάδα του προαθλήματος. Και ένα κομμάτι της εβδομάδας αυτής που πολλοί ποδοσφαιριστές δεν το παίρνουν σοβαρά είναι οι πλειομετρικές ασκήσεις που μπορούν να δώσουν μια έκρηξη, μια γρηγοράδα στον ποδοσφαιριστή. Πλειομετρικές ασκήσεις πότε πρέπει να μπαίνουν, ποια είναι η μέρα η σωστή? Οι πλειομετρικές ασκήσεις μπορούν να μπουν και
την ημέρα μετά το ρεπό, όπως είπαμε, αλλά όχι σε συχνότητα τόση, όσοι μπορεί να μπουν 2 μέρες πριν το παιχνίδι. Δηλαδή μιλούμε για την Πέμπτη. Ναι, αν παίζεις Σάββατο, πάλι με ποσότητα ρυθμισμένη να μην εξαντληθείς, γιατί το σώμα χρειάζεται 48 ώρες να έρθει σε πλήρη ξεκούραση. Πλήρη ανάκαμψη, να το πούμε έτσι. Άρα δεν πρέπει να σπαταλήσεις ενέργεια πάρα πολύ. Μπορείς να κάνεις συγκεκριμένες ασκήσεις πλειομετρίας που θα ενεργοποιήσεις το μυϊκό σου σύστημα, να βγεις στην προπόνηση και να κάνεις με τον προπονητή σου τα τελειώματα και ό,τι άλλο χρειάζεται να κάνεις. Στο σύγχρονο ποδόσφαιρο, ποιος είναι ο ρόλος του γυμναστή, δηλαδή ας πούμε, ποιος είναι ο ρόλος του σε μια καθημερινότητα της ομάδας? Είναι ο πιο δύσκολος ρόλος που μπορεί κάποιος να έχει μέσα στο προπονητικό επιτελείο. Τα τελευταία χρόνια τον γυμναστή οι ποδοσφαιριστές τον έχουν και στην ουσία αυτό θεωρούν περισσότερο κοντά τους από το προπονητικό επιτελείο και τον θεωρούν και τον πιο χρήσιμο. Στο γυμναστή εκμυστερεύονται τα πάντα. Άρα ο γυμναστής είναι ο ψυχολόγος, ο γυμναστής τους, είναι ο άνθρωπος που θα κάνει την ανάλυση της απόδοσης, είναι στην ουσία ο πρώτος βοηθός του προπονητή, γιατί αυτός θα πει στον προπονητή, βασικά θα πάρει το μήνυμα από τον προπονητή πώς θα πορευθούμε στην εβδομάδα και ο γυμναστής είναι αυτός που θα χτίσει το πρόγραμμα πάνω στον προπονητή. Είναι ο βασικός βοηθός του προπονητή. Και επίσης είναι το πρώτο εξυλαστήριο θύμα σε περίπτωση αποτυχίας. Θεωρώ ότι μια καλή πορεία μιας ομάδας, ας πούμε, π.χ. της Real Madrid ή οποιασδήποτε μεγάλης ομάδας που πάει καλά, είτε στο κυπριακό ποδόσφαιρο είτε και στο εξωτερικό. Θεωρώ το πιο σημαντικό είναι η συνεργασία που υπάρχει ανάμεσα στο τεχνικό επιτελείο. Να υπάρχει μια καλή συνεννόηση με τον προπονητή, με τον γυμναστή, με τον φυσιοθεραπευτή. Πότε πρέπει αυτός ο ποδοσφαιριστής να επανέλθει πίσω, τι πρέπει να δουλέψει. Τώρα υπάρχουν στα τεχνικά επιτελεία έχει ομάδες που υπάρχουν και 3 προπονητές φυσικής κατάστασης. Ο ένας είναι υπεύθυνος για τη φυσική κατάσταση, ο άλλος είναι για τους τραυματίες και ο άλλος είναι για την ανάλυση των GPS και της απόδοσης. Και δεν υπάρχει πρώτος, δεύτερος, τρίτος. Μόνο στην Κύπρο υπάρχει αυτή η ορολογία, λαθασμένη. Δεν υπάρχει πρώτος, δεύτερος. Υπάρχει ο φυσικής κατάστασης και ο αποκατάστασης. Υπάρχει και ο αναλυτής απόδοσης. Ωραία. Όλοι αυτοί συνεργάζονται με κάποιους. Η φυσική κατάσταση συνεργάζεται άμεσα με τον προπονητή και τους υπόλοιπους βοηθούς. Ο αποκατάστασης συνεργάζεται με τον γυμναστή της φυσικής κατάστασης και τον φυσιοθεραπευτή. Και ο αναλυτής της απόδοσης μέσω των GPS συνεργάζεται με όλους. Άρα είναι πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι αυτή τη στιγμή ο ρόλος του γυμναστή και στο σύγχρονο ποδόσφαιρο. Ένας νεαρός τελειώνει το σχολείο, πάει στο στρατό του, τελειώνει το στρατό. Και σκέφτεται τι θέλει να σπουδάσει, ας πούμε, και σκέφτεται μέσα στα πλάνα του ότι είναι ο γυμναστής. Έχει διάφορα πανεπιστήμια στην Κύπρο, τα οποία μπορεί να ακολουθήσει το επάγγελμα του γυμναστή. Εάν ήθελε μια συμβουλή από σένα, ποια θα ήταν αυτή? Σίγουρα πρέπει να είναι ένα βήμα πιο μπροστά από τους γυμναστές που έρχονται σήμερα, που είναι στον ανταγωνισμό, να το πούμε έτσι. Γιατί μπορεί να είμαστε συναγωνιστές, είμαστε και ανταγωνιστές τη ίδια ώρα. Είμαστε συναγωνιστές ως συνάδελφοι, συναγωνιζόμαστε για το ίδιο θέμα, όμως ανταγωνιζόμαστε γιατί είμαστε σε διαφορετικές ομάδες. Λοιπόν, η συμβουλή μου είναι να επιμορφώνεται όσο πιο συχνά γίνεται, αφού ολοκληρώσει τις σπουδές του και αφού είναι εκεί, είναι η βάση των γνώσεων, το πανεπιστήμιο. Αν δεν λάβει την απαραίτητη γνώση από το πανεπιστήμιο που εκεί εναπόκειται σε αυτόν και σε κανέναν άλλον, δεν θα μπορεί να συνεχίσει μετά, αν δεν λάβει εκείνη τη γνώση, τη βασική. Αν όμως είναι ένας καλός φοιτητής που μελετά και διαβάζει και γίνει ένας πλέον έτοιμος γυμναστής, πρέπει από εκεί και πέρα κάθε χρόνο να κάνει κάτι διαφορετικό από τους υπόλοιπους. Έχουμε τη σχολή προπονητών στην Κύπρο. Πάρα πολύ υψηλό επίπεδο, πάρα πολύ καλό επίπεδο και συγχαίρω και τους εκπαιδευτές εκεί που μας δίνουν, γιατί έχουμε κάνει όλοι οι γυμναστές
και το UEFA, τα διπλώματα της UEFA. Είναι απαραίτητο για να γυμναστεί. Είναι απαραίτητο να τα κάνει και είναι και καλό επίσης. Και να μην ήταν απαραίτητο, εγώ θα παρότρινα τον κόσμο να πάει να το κάνει, τον κόσμο εννοώ τους συναδέλφους μας, για να θα λάβουν ιδέες και γνώσεις. Και ήρθε τώρα και το άλλο δίπλωμα από την UEFA, το λεγόμενο Fitness License, UEFA Fitness License, το οποίο επίσης ενισχύει τις γνώσεις. Θέλω να μεταφερθούμε στο κομμάτι του ποδοσφαιριστή, του Ναι. νεαρού ποδοσφαιριστή. Πολλοί γονείς με ρωτάνε και στα social media και από κοντά τι πρέπει να κάνει σε θέμα, με ρωτάνε για θέμα διατροφής, για θέμα γυμναστικής. Αυτά που μπορώ κάτι παραπάνω να τους εξηγήσω. Μπροστά σου τώρα είσαι σε μια αίθουσα γεμάτη με εκατοντάδες μικρά παιδιά και γονείς. Ναι. Ποια θα ήταν μια συμβολή που θα τους έδινες? Λοιπόν, πρώτα απ' όλα θα συμβούλευα τους γονείς να αφήσουν τα παιδιά ελεύθερα, να απολαύσουν και να γίνουν ποδοσφαιριστές, όπως έχουμε πει και πιο πριν, να μάθουν να παίζουν ποδόσφαιρο, να μάθουν το αθλήμα τους 100% και σωστά, να μην τα πιέζουν, να τα αφήσουν να απολαύσουν το ποδόσφαιρο τους, γιατί αυτές οι ηλικίες δεν μπορείς να επιστρέψεις πίσω. Να προσπαθήσουν επίσης να μην φορτώνουν στα παιδιά ευθύνες, πάρα πολλές. Εκεί είναι ο ρόλος του γονέα, σταματάω ως εκεί, να μην φορτώνει το παιδί. Και από εκεί και πέρα στα παιδιά θα έλεγα ότι να προσπαθούν να βελτιώνονται μέσα από τις προπονήσεις, αλλά και εκτός προπονήσεων, με την πρώτη ευκαιρία να πάρουν μια μπάλα στα πόδια τους, να παίξουν με τον τοίχο της αυλής, να κάνουν έξτρα μόνοι τους οτιδήποτε δεξιότητες, να ζητήσουν από τον προπονητή. Οι μικρές ηλικίες δεν είναι... Τα παιδάκια σήμερα έχουν το επίπεδο να ξέρουν τι θέλουν, να πάρουν τον ρόλο του ενήλικα να πούμε και να πούν coach θέλω κάτι παραπάνω σήμερα, δείξτε μας κάτι παραπάνω. Σήμερα το μεγαλύτερο πρόβλημα των νεαρών, των μικρών ποδοσφαιριστών είναι η έλλειψη αλάνας. Δεν υπάρχουν οι αλάνες που είχαμε εμείς τότε. Δυστυχώς. Και θα πάω σε μια ερώτηση πιο πριν που είναι σημαντικό να αναφέρουμε τι κάνουν στην Ευρώπη. Αφού χτίσουν αυτούς τους ποδοσφαιριστές τους μικρούς, γίνεται και μια elite ομάδα. Επιλέγουν τους καλύτερους όχι ποδοσφαιριστές, τη συγκεκριμένη στιγμή τους βάζουν, προπονούνται με τις μεγαλύτερες ηλικίες, αν είναι σε ηλικία που μπορεί να είναι στην πρώτη ομάδα, τους βάζουν, προπονούνται εκεί και όταν δουν κάποιους να ξεχωρίσουν, τους αφήνουν στην ομάδα και φέρνουν άλλους να συμπληρώσουν εκείνη την ομάδα. Και υπάρχει μια συνεχώς παραγωγή ποδοσφαιριστών. Αυτό είναι που κάνουν στο εξωτερικό και που χρειάζεται και εδώ. Άρα, οι μικροί να συνεχίσουν να δουλεύουν κάθε μέρα να γίνονται καλύτεροι. Αυτό είναι το σλόγγαν που πρέπει να ακολουθήσουν. Κάθε μέρα είμαι ο καλύτερος. Επειδή πολλοί ποδοσφαιριστές με ρωτάνε, ας πούμε, οι μικροί νεαροί, πώς μπορώ να βελτιώσω το αριστερό μου, πώς μπορώ να σουτάρω καλύτερα, γιατί είναι τόσο δυνατό. Η απάντηση μας έδωσε ο κύριος Λάμπρος τώρα ότι με ένα στίχος μπροστά, παίρνουμε την μπάλα, αριστερό touch, φεύγουμε ξανά, να κάνουμε λίγα shoot, να ρωτήσουμε ανθρώπους, να ρωτήσουμε τον προπονητή μας ποια είναι η σωστή τεχνική του shoot. Η σωστή τεχνική του shoot είναι ένα δύσκολο κομμάτι. Πολύ, πολύ δύσκολο. Πολλοί ποδοσφαιριστές που αγωνίζονται μέχρι και τώρα δεν ξέρουν να σουτάρουν σωστά. Θα σου πω γιατί. Γιατί σε πολλές περιπτώσεις, πείτε μου και εσείς από την εμπειρία σας, πόσες φορές ακούσατε τη φράση «σουτάρε δυνατά». Πόσες. Πάρα πολλές. Πόσες φορές άκουσες τη φράση «σουτάρε εύστοχα». Πιο λίγες φορές από το «σουτάρε δυνατά». Οπότε ο στόχος είναι να βελτιώσουμε να είμαστε εύστοχοι και όχι δυνατοί στο θέμα shoot. Το να σουτάρω δυνατά μπορεί να σουτάρω δυνατά να πάει μπάλα 30 μέτρα ύψος. Εύστοχα. Στόχος είναι η ευστοχία. Στόχος είναι η ευστοχία, όχι το δυνατό. Όσο αφορά για το πρόγραμμα στους τοίχους που λέμε, στο εξωτερικό επίσης, σε μικρές ηλικίες αλλά και μικρές κατηγορίες, βασικά το ποδόσφαιρο είναι παντού το ίδιο, διαφέρουν τα λεφτά και η διαφήμιση. Έχει τα ίδια συναισθήματα, τα ίδια ακριβώς. Στα μικρά παιδιά χτίζουν διάφορους τοίχους
σε διάφορες. Και εγώ θα παράτρινα τους γονείς, αν μπορούν στις ακαδημίες που βρίσκονται τα παιδιά τους να συνεισφέρουν, να βοηθήσουν, αν δεν μπορεί η ίδια η ομάδα, να χτιστούν μικροί τείχοι ξύλινοι που μεταφέρονται και να πηγαίνουν εκεί τα παιδάκια να κάνουν αυτό που λέμε, το λεγόμενο wall pass training. Που μπορείς να κάνεις πάρα πολλά προγράμματα εκεί. Στο εξωτερικό είναι είδος προπόνησης. Είχα την τύχη να γνωρίσω ένα φίλο που ήρθε να παίξει στην ομάδα της Πύλας πριν λίγες μέρες. Ο Κωνσταντίνος, ο οποίος ήταν στις Ακαδημίες του Ολυμπιακού, μεγάλωσε στο Ρέντι. Μου έδειξε τόσα πολλά πράγματα, τόσα πολλά καινούργια πράγματα που είχε ο Ολυμπιακός, που πραγματικά είμαστε πάρα πολύ πίσω σε αυτόν τον τομέα. Και θεωρώ ότι προσπαθούμε να κάνουμε πράγματα, αλλά χρειάζεται και άλλη δουλειά. Γιατί ένας νεαρός ποδοσφαιριστής της ομάδας θα κάνει καλό, δεν να κάνει καλό. Θα παίξει στην ΑΕΚ και τον πιάσει μεταγραφή μια μεγάλη ομάδα, τα λεφτά ποιος θα τα πιάσει. Εννοείται ότι χτίζεις αυτήν την ιδέα, οφείλω να το ομολογήσω. Το 2012 όταν είχα πάει στη Νέα Σαλαμίνα, ο γενικός αρχηγός ήταν ο Πανίκος ο Κουγκάς, παλέμαχος τερματοφύλακας στη Νέα Σαλαμίνα. Ο Κουγκάς δεν έχει καμία σχέση με τον... Ο πατέρας ο Πανίκος ο Κουγκάς, ο Μιχάλης που λες εσύ και ο Ανδρέας είναι ο πατέρας. Τότε είχαμε πάει και μου είπε προς τιμήν του, αυτός μου έδωσε το πρώτο βήμα στο να γίνω σε πρώτη κατηγορία γυμναστής. Μου είχε πει, πες μου 5 ιδέες που θα βάλω στην ομάδα για να παράξουμε ποδοσφαιριστές. Και του έχω πει. Στη Νέα Σαλαμίνα. Στη Νέα Σαλαμίνα το 12. Του είχα πει και για τον τοίχο, να βελτιώσει τα γυμναστήρια, να κάνει 2 σκάμματα για τους τραυματίες, τάφρον που λέμε, με άμμο για τους τραυματίες που θα δούλευαν εκεί. Και ο άνθρωπος προς τιμήν του, που το θεωρώ πάρα πολύ εξύπνο άνθρωπο, τρελαμένο με το ποδόσφαιρο, τα υλοποίησε. Τα υλοποίησε έναν προς ένα. Μπορεί κάποια να υλοποιήθηκαν και μετά τη φυγή του που έφυγε, γιατί εντάξει, έφυγε ο άνθρωπος. Όμως από τότε μέχρι σήμερα υπάρχουν αυτά εκεί στη Νέα Σαλαμίνα. Αυτό τι βοήθησε, αν δείτε στη Νέα Σαλαμίνα, ότι τελευταία χρόνια έβγαλε κάποιος όπως και η Ομόνοια. Για να απαντήσουμε πάνω στη Νέα Σαλαμίνα, όπου τώρα έχει έναν πολύ καλό ποδοσφαιριστή που αγωνίζεται στο Λιβαδιακό. Ο Ιωάννης ο Κωστή, δεν ξέρω αν τον έφτασε στη Νέα Σαλαμίνα. Όχι, δεν τον έφτασα. Όμως είναι ένα από τα παραδείγματα. Έκαναν πάρα πολύ καλή δουλειά. Τότε, επειδή δεν γνωρίζω ποιοι ήταν εκεί, γνωρίζω όμως ήταν ο κύριος Τσούκας, προπονητής, τεχνικός διευθυντής ήταν, ο οποίος έκανε εξαιρετική δουλειά. Και ο Κωστή νομίζω ήταν ποδοσφαιριστής του. Ναι, βγάζει πάρα πολύ καλούς παίχτες. Αυτή τη στιγμή ο Ιωάννης ο Κωστή είναι από τους κορυφαίους του Λιβαδιακού και του ελληνικού προαθλήματος. Εννοείται, το ελληνικό προαθλήματος. Και θεωρώ ότι θα τον ζητήσουν πάρα πολλές ομάδες αυτές. Θα ελκύσει πάρα πολλές μεγάλες ομάδες. Ήδη έλκυσε αρκετές ομάδες, ναι, αλλά έχει το μέλλον μπροστά του. Οι τελευταίες μας 2 ερωτήσεις. Ποιο είναι το μέλλον του κύριου Λαμπρό-Ιωάννου? Απροσδιόριστο μέλλον. Σίγουρα αν υπάρχουν προτάσεις θα τις αξιολογήσουμε κατάλληλα. Γιατί για να πάρεις απόφαση να πας σε μια ομάδα, να ενταχθείς σε μια ομάδα, πρέπει να ξέρεις τι συνθήκες θα έχεις για να εργαστείς, ποιοι θα είναι οι συνεργάτες σου, γιατί είναι πολύ σημαντικό κομμάτι οι συνεργάτες. Να μπορείς να κάνεις τη δουλειά σου χωρίς να υπάρχει πίεση ότι αυτή τη στιγμή θα κάνω αυτό για να μην με κρίνουν ή θα κάνω αυτό για να τους ικανοποιήσω. Όχι. Πρέπει να γίνει δουλειά, γιατί πρέπει να γίνει σωστά η δουλειά. Να γίνονται αυτά οι λεπτομέρειες υπάρχουν στα προπονητικά επιτελεία, να ξέρετε. Περισσότερο πλέον με ενδιαφέρει το προπονητικό κομμάτι όσον αφορά μπορεί σιγά σιγά να αφήνω το ρόλο του γυμναστή και να θέλω να ενταχθώ στο κομμάτι του βοηθού προπονητή περισσότερο παρά γυμναστής. Έχετε κάνει κάποιες ενέργειες γι' αυτό? Έχω το δίπλωμα του UEFA, αλλά είχα και προτάσεις από ομάδες ειδικά β' κατηγορίας για να ενταχθώ σαν βοηθός προπονητή. Είχα αυτή την ευκαιρία, όμως επειδή είχα ήδη αποχωρήσει από την τελευταία μου ομάδα, ήθελα περισσότερο να ξεκουραστώ παρά να ασχοληθώ. Και έχω και το άλλο μου επάγγελμα πλέον, το οποίο είμαι αφοσιωμένος και εκεί. Άρα παίζουν πολλά πράγματα ρόλο. Άρα, αν κάποιος θέλει να σε δει, θα πρέπει να περιμένει ακόμα λίγο. Περιμένει ακόμα λίγο ακριβώς, γιατί
αξιολογηθούν πάρα πολλά πράγματα. Κάτι που για τους γυμναστές τους μικρούς, που είχα πει ότι πρέπει να είναι ένα βήμα μπροστά, να ξέρουν ότι τώρα είναι. Εγώ θεωρώ τους γυμναστές, τους δικούς μας γυμναστές, τους Κύπριους, ότι είναι αξίζει χαρητηριών που εργάζονται σε ομάδες και πετυχαίνουν πάρα πολλά πράγματα. Όπως βλέπετε, οι περισσότερες ομάδες, οι μεγάλες, της πρώτης εξάδας, έχουν Κύπριους γυμναστές. Αλλά χωρίς να αναιρούμε την ποιότητα και την ικανότητα των υπολείπων. Όλοι είναι εξαιρετικοί γυμναστές και το λέω με πάσα βεβαιότητα. Τώρα ο ανταγωνισμός είναι μεγαλύτερος γιατί έρχονται από όλες τις χώρες του κόσμου. Ναι. Και εκεί που ένα άλογο έτρεχε με ακόμα ένα, τώρα τρέχουμε και δίπλα μας έχουμε ακόμα 40 άλογα. Άρα πρέπει να γίνεις καλύτερος για να τους κερδίσεις όλους. Αυτό πρέπει να είναι το μήνυμα, ότι τώρα ο ανταγωνισμός απαιτεί να γίνεσαι καλύτερος. Μεγαλύτερες επιτυχίες κυπριακών ομάδων, σίγουρα όχι όλες οι επιτυχίες, αλλά οι μεγαλύτερες που έγιναν ειδικά αρχικά ήταν με Κύπριους γυμναστές, όπως ήταν ο Μιχάλης Μιχαήλ, ο Αντώνης Οκέζος. Αυτοί ήταν οι γυμναστές που μας έβαλαν στο χάρτη, να πούμε, και πολλοί άλλοι μετέπειτα. Ο Λιθραγκομίτης, ο Προσταντή, ο Γιώργος Γεωργίου, Περικλέους, όλοι αυτοί ήταν εξαιρετικοί. Και μια ερώτηση για κλείσιμο του σημερινού μας επεισοδίου. Και ο Κωνσταντίνος Κούμη, μην το ξεχάσω. Ναι. Ο Κωνσταντίνος Κούμη που είναι τώρα? Τώρα είναι στην Ομόνια Ραδίππου με τον κύριο Σατσά. Καταπληκτική δουλειά και από τους δύο και από το όλο το team εκεί. Καλός προπονητής, καλός γυμναστής, καλή βοηθή. Το αποτέλεσμα είναι εκεί. Να πούμε ότι το αποτέλεσμα είναι εκεί και να πατήσουμε ότι ο κύριος Σατσάς βγήκε προπονητής του μήνα αυτόν τον μήνα. Με την Ομόνια Ραδίππου να επιτελεί ένα εξαιρετικό μήνα. Κάνει τρομερή δουλειά. Είναι η επιμονή του, είναι ο ζήλος με τον οποίο εργάζεται πάνω στο ποδόσφαιρο και εύχομαι τα καλύτερα. Εννοείται. Ήταν μια πολύ ωραία συζήτηση που κάναμε. Θέλω να πω συνέντευξη γιατί ήταν μια συζήτηση που... Συζήτηση, ναι. Συζήτηση ήταν. Συζήτηση, μοίρασμα εμπειριών. Εννοείται. Έτσι, ακλείσιμο. Μια ερώτηση που θα ήθελα να σου κάνω εγώ. Η καριέρα σου αποτελείται από πολλές ομάδες. Μια εμπειρία έτσι, και μια ιστορία, αν θέλεις να μας πεις, μια συγκεκριμένη φορά που ένιωσες ότι ας πούμε, χάρηκες ή είχες ένα συναίσθημα ωραίο. Τρεις στιγμές που έτσι ένιωσα ιδιαίτερη χαρά, μεγάλη χαρά σε όλη μου τη... Δεν είχα κακές στιγμές. Μπορώ να σου πω, είχα την ευλογία και την τύχη από τον Θεό, την ευχή του Θεού να περάσω μόνο όμορφες στιγμές στο ποδόσφαιρο. Δύσκολες παντού υπάρχουν, αλλά όμορφες στιγμές όλες. Η κορυφαία, γιατί υπάρχει ιεραρχία σε αυτό, ήταν η κατάκτηση του κυπέλλου με την ανόρθωση Αμοχώστου. Να ακουστεί το όνομα της ανόρθωσης Αμοχώστου, η Αμόχωστος σε όλη την Ευρώπη, γιατί το κύπελλο ήταν αυτό που έδωσε μετά το άκουσμα της ομάδας ξανά. Γιατί προηγήθηκε και το Champions League. Η δεύτερη μου έτσι, χαρά ήταν η είσοδος στο Conference League, πρώτη κυπριακή ομάδα στους ομίλους του Conference League, του τότε που έγινε πρώτη φορά στην Ευρώπη. Και η τρίτη μου έτσι, ιδιαίτερη χαρά ήταν η κατάκτηση του πρωταθλήματος με τον Εθνικό Άχνα στη Β' κατηγορία. Και ο λόγος, γιατί θα πούν κάποιοι είναι Β' κατηγορία και το πρωτάθλημα έχει αξία και στην τέταρτη κατηγορία και παντού. Με τον Εθνικό Άχνας είναι επίσης μια προσφυγική ομάδα, την οποία τους επίω εκεί τους ανθρώπους τους θεωρώ η οικογένεια μου. Τους αγαπώ πάρα πολύ και τους εύχομαι τα καλύτερα. Ήταν όμως ιδιαίτερο πρωτάθλημα, ήταν το πρώτο μου πρωτάθλημα ως γυμναστής. Αυτό, ο πρώτος μου τίτλος ως γυμναστής. Πρέπει να ήταν κάτι πολύ ξεχωριστό, ειδικά στον Εθνικό Άχνας, γιατί και ο κύριος Κίγης Φιλίππου εκεί έχει όλους και τον Μποιατζίν και όλους εκεί, είναι μια οικογένεια. Εκεί είναι όλοι εκεί οι άνθρωποι είναι καταπληκτικοί, ο Κίγης Φιλίππου, η κυρία Χριστίνα, η Άντρεα, η Πασχάλη όπως έχω πει, είναι άνθρωποι οι οποίοι είναι σαν οικογένειά μου. Χρήστος Ποιατζής, Τζούρεφ και ο Ποκαντίνοφ επίσης έχω εξαιρετικές σχέσεις μαζί με τους ανθρώπους. Γενικά όλοι εκεί οι άνθρωποι είναι πάρα πολύ καλοί άνθρωποι.
Πάρα πολύ καλή. Έχω τρομερές αναμνήσεις. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Εγώ Λαμπρό μου. ευχαριστώ πάρα πολύ. Ήταν μια πολύ ωραία συζήτηση σήμερα. Πριν κλείσουμε, μας έδωσε ένα δώρο ο κύριος Λαμπρός πριν λίγο και του λέω κράτο να μας το δώσεις στο τέλος του επεισοδίου να μας πεις και τι είναι, γιατί έχει και μια συναισθηματική αξία το συγκεκριμένο δώρο. Ναι, είναι αναμνηστικά. Εντάξει, δεν έχει συναισθηματική αξία, είναι περισσότερο παρά οποιαδήποτε άλλη αξία. Αυτά είναι τα σχοινάκια που λέμε, που είχαμε τις κονκάρδες των ευρωπαϊκών μας. Είναι οι 3 ευρωπαϊκές διοργανώσεις, όπως είναι το Conference League. Το πάρουμε το πιο παλιό, ας πούμε. Το πιο καινούριο. Ναι, το πιο καινούριο. Το Europa League. Εδώ. Και εδώ είναι το Champions League που είναι πιο παλιό. Δεν είχα τη χαρά να παρευρεθώ σε αγώνα Champions League, μόνο σε προκριματικά. Αλλά έχω όμως τη χαρά να έχω για τις 3 ευρωπαϊκές διοργανώσεις έτσι, ένα μικρό αναμνηστικό. Λοιπόν, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για τα δώρα σου. Να είσαι Ευχαριστούμε καλά. πολύ για τη συζήτηση σήμερα. Ευχαριστώ πάρα πολύ και ό,τι χρειάζεστε είμαστε εδώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας μείνετε μαζί μας. Θα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Γεια σας.